300.000 χρόνια. 315.000 χρόνια για την ακρίβεια και κάτι μέρες. Και ακόμα το ίδιο τεραβέρι, ρε φίλε. Και ακόμα οι άντρες δεν καταλαβαίνουν τις γυναίκες. Τι τσακωμοί, καυγάδες, σκοτωμοί, πόλεμοι, μαύρη πανούκλα. Η Μαρίνα Σάτι βγήκε στο μετρό της Νέας Υόρκης και τραγούδαγε. Καραντίνες, COVID, κρίσεις, Μητσοτάκης. Αυτή η μαλακία που βάλανε στα νεράκια, που πας να πιεις νερό και κάνεις. Γιατί το καπάκι σου γαργαλάει τη μύτη. Πάρε, σεισμούς, πλημμύρες. Η Χρυσαλία και ο Δημήτρης χώρισαν. Και όλα αυτά γιατί. Η ίδια ιστορία. Τι μας προβληματίζει τόσο, ρε φίλε, μπορείς να μου πεις? Γιατί το έχουμε αργήσει τόσο το θέμα, να κάτσουμε να το μιλήσουμε? Έπρεπε εγώ να φάω την κίνηση στον Κηφισό σήμερα να έρθω. Αυτό μου λες, για να κάτσουμε να το μιλήσουμε. Έπρεπε να φάω την κίνηση εγώ. Χαλάλι σου. Από σήμερα όμως αυτό αλλάζει. Από σήμερα αυτή η ιστορία τελειώνει. Λοιπόν, από σήμερα γράφεις. Πόσους έχουμε, 19 Φλεβάρι 2025. Από σήμερα δεν θα αυτοαποκαλούμαστε πλέον Homo sapiens sapiens. Από σήμερα και μετά θα είμαστε Homo sapiens Pro Max. Θέλεις να σου πω γιατί δεν καταλαβαίνουμε τις γυναίκες? Θέλεις να σου πω? Ωραία. Δώσε μου 5 ευρώ. Οπ. Κοσάρικο, Δεν έχω να σου χαλάσω. Σήκω, ρε. Επειδή δεν θέλουν να τις καταλάβουμε. Πώς σου φάνηκε αυτό? Διαφωνείς? Λέει τώρα η άλλη, τι λέει μωρέ το βλήμα, λέει, που εμείς φταίμε κιόλας, που εμείς δεν θέλουμε να μας καταλάβουν. Προφανώς και θέλουμε. Έχεις άδικο, λέει. Ξέρεις γιατί έχω άδικο? Κατερίνα θα σε λέω. Κατερίνα, ξέρεις γιατί έχω άδικο? Να σου πω γιατί έχω άδικο? Δώσε μου 5 ευρώ. Έλα εδώ, έλα να σου πω. Επειδή ούτε εσείς το καταλαβαίνετε. Δεν θέλουν λοιπόν να τις καταλάβουμε. Αλλά κάτσε. Τι, μην κάθεσαι. Τι νόμιζες αυτό ήτανε? Ότι απλά τώρα λες, εντάξει, αφού δεν θέλουν να γίνουν κατανοητές, δεν θα ασχολούμαι εγώ. Όχι, φίλε. Το θέμα είναι ότι θέλουν να είσαι στη διαδικασία να προσπαθήσεις να τις καταλάβεις. Θέλουν να μας βγάλουν από αυτό το αντρικό σκεπτικό. Θέλουν να μας ενεργοποιήσουν λίγο το κεφάλι μας. Θέλουν να μας βάλουν να σκεφτούμε στην τελική. Δες το έτσι. Αλλά γιατί γίνεται αυτό? Μου επιτρέπεις να κάνω μια επίκληση στη φύση? Μου επιτρέπεις να γίνω για 2 λεπτά παγανιστής? Η φύση λοιπόν έφτιαξε τους άντρες με μια συγκεκριμένη μυϊκή υποδομή. Μας έδωσε ένα ύψος, μας έδωσε τρίχες. Και όλα αυτά γιατί? Επειδή τότε η φύση είχε θέσει κάποιους ρόλους που τους θεώρησε απαραίτητους για την επιβίωση του είδους, ίσως. Βέβαια, επειδή αυτοί οι ρόλοι πλέον έχουν αλλάξει, δεν ισχύει το ίδιο, αλλά τότε έκρινε η φύση πως ήταν απαραίτητο. Αλλά δεν μπορεί. Κάτι έπρεπε να δώσει και στις γυναίκες για να διατηρηθεί η ισορροπία. Πάει λοιπόν η φύση να φτιάξει τον άντρα και σε κάνει σαν τον Jason Statham. Με μπράτσα, τρίχες, βαριά φωνή, καράφλα, βρωμάς κιόλας. Δεν ξέρω αν βρωμάει ο Jason Statham. Αλλά σου λέει η φύση όλα κι όλα. Τα πήρες εσύ αυτά όλα κι όλα. Πάει να φτιάξει και τη γυναίκα. Και της δίνει συναισθηματική νοημοσύνη, περισσότερη ενσυναίσθηση, ίσως καλύτερες οργανωτικές δεξιότητες και αισθητικές δεξιότητες και την κάνει και όμορφη. Μην αρχίσεις τώρα, μην μου λες τώρα ότι δεν υπάρχει το ωραίο φύλλο. Άμα είσαι άντρας και μου λες ότι δεν υπάρχει το ωραίο φύλλο, κατά πάσα πιθανότητα δεν έχεις κοιταχτεί για αρκετή ώρα στον καθρέφτη. Άμα είσαι γυναίκα και μου λες ότι δεν υπάρχει το ωραίο φύλλο, πάλι κατά πάσα πιθανότητα δεν έχεις κοιταχτεί για αρκετή ώρα στον καθρέφτη, ενώ έχεις έναν άντρα δίπλα σου. Δεν λέω πως οι άντρες είμαστε ντε και καλά άσχημοι, όχι, δεν λέω αυτό. Λέω απλά πως η φύση έβαλε έτσι λίγο περισσότερη λεπτομέρεια φτιάχνοντας τη γυναίκα. Συγκεντρώθηκε παραπάνω, ρε παιδί μου. Ήταν λες και οι γυναίκες ήταν η εργασία μεταπτυχιακού που είχε η φύση να κάνει, ενώ οι άντρες απ' την άλλη ήταν η εργασία εικαστικών 5ης δημοτικού. Κάθε τη μικρή φύση φτιάχνουν τον άντρα. Δείχνεις την δασκάλα. Φύση, τι είναι αυτό που έφτιαξες? Το καταλαβαίνεις το έχει αυτό για την υπόλοιπη τη ζωή του? Οι γυναίκες πήραν ολόκληρο σύστημα αυτοκαθαρισμού, φίλε. Μία φορά το μήνα κάνουν αιμοκάθαρση μόνες στο σώμα τους. Εμείς τι πήραμε? Τα αρχίδια μας πήραμε. Εφόσον λοιπόν η φύση έφτιαξε τον άντρα με έναν συγκεκριμένο τρόπο και του έδωσε προτερήματα στη σωματική του δομή, ο άντρας τότε κάλλιστα θα μπορούσε να επιβληθεί στη γυναίκα απλά με τη σωματική του δύναμη. Η γυναίκα λοιπόν εξελίχθηκε με έναν τρόπο ώστε να μπορεί αυτή να επιβληθεί στον άντρα. Αλλά με τι τρόπο θα μπορούσε να το κάνει αυτό? Εγκεφαλικά. Δεν βγάζει πάλι νόημα αυτό μου λες, Δεν έχει νόημα να είναι έτσι. Ωραία. Μου επιτρέπεις να κάνω άλλη μια επίκληση στη φύση? Να γίνω για άλλη μια φορά παγανιστής? Όχι. Στα αρχίδια μου θα γίνω.
Θα πάρουμε για παράδειγμα τα λογάκια της Παναγίας. Το θηλυκό αλογάκι της Παναγίας. Ξέρεις τι κάνει στο αρσενικό αλογάκι αφού ολοκληρώσουν το σεξ? Όχι, δεν ανάβουνε τσιγάρο, όχι. Το σκοτώνει. Το αποκεφαλίζει. Αφού τελείωσε λοιπόν το ρόλο της αναπαραγωγής στο αρσενικό αλογάκι, το θηλυκό το κρίνει πλέον άχρηστο. Ούτε αυτό μπορείς να πεις ότι μας βγάζει πολύ νόημα, αλλά στη φύση βγάζει. Τι είπες, ότι επειδή είναι έντομο δεν έχει κριτική σκέψη και συναισθήματα, γι' αυτό κάνει αυτό. Στα αρχίδια του σε γράφει και το αλογάκι. Μην το συνεχίζεις, γιατί αλλιώς θα μάθεις γιατί το λένε αλογάκι της Παναγίας. Μα δεν έχει κριτική σκέψη και αυτό που κάνει είναι μακάβριο. Μακάβριο είναι αυτό που κάνει. Μακάβριο είναι που εσείς μας τρώτε από μέσα προς τα έξω. Εσείς μας τρώτε την ψυχή, τα σωθικά πρώτα, άμα θέλετε. Σαν το σαράκι μέσα μας. Δεν λέω ότι το κάνετε ντε και καλά. Απλά, άμα θέλετε, το κάνετε. Πάλι καλά είναι στην ευκαιρία της επιλογής σας. Πού το ξέρω εγώ αυτό? Πρώτα την Ελένη. Πού το ξέρω αυτό? Ελένη, ακούς? Ελενίτσα, ακούς? Κούφιο μ' άφησες, Ελένη. Μου φάγεις την ψυχή. Σαν τη μαύρη την κατάρα με έφαγες. Αλλά εγώ δεν είμαι σε το αλογάκι της Παναγίας, Ελένη. Να με πηδάς και να με στέλνεις έτσι. Εγώ ανασταίνομαι, Ελένη. Φοίνικας είμαι εγώ, Ελένη. Σαν το φοίνικα ανασταίνομαι, Ελένη. Έτσι δεν κάνει ο φοίνικας? Όχι. Απ' τις τάχτες μου μέσα, Ελένη, ανασταίνομαι έτσι. Ξέρεις τι μύθηκα τώρα με το φοίνικα? Τον Νίκο κάτω στο χωριό, ρε, που έκανε τον Γκόραξ. Λοιπόν, story time. Είμαστε για διακοπές κάτω στο χωριό. Και όπως είναι το σπίτι που μένουμε, έχει ένα βεραντάκι, το οποίο το χωρίζει μία μάντρα μικρή. Από δίπλα κοιμάται μια θεία που βγάζει έξω το ράτσο στη βεράντα. Να κοιμάται καλοκαιρινά, δροσερά. Γυρνάμε εμείς τώρα 3 ώρα το βράδυ, τύφλα ταξίδια, τούρτα. Και όσο περιμένουμε αυτόν εδώ το μπουμπούκο να μας κλειδώσει να μπούμε μέσα, έχει ανεβεί ο Νίκος ένα παιδί πάνω σε ένα μαντρί, στο μπιντέ δίπλα, και κάθεται και κάνει το κοράκι έτσι. Μες στη μαύρη νύχτα και κάνει Δεν έχει πάρει πρέφα αυτό. Δεν το είχαμε πει, μάλλον. Τέλος πάντων, καθόμαστε, γελάμε με τον άλλον που κάθεται και κάνει τον κόραξ. Και σε κάποια φάση γυρνάμε και κοιτάμε τη θεία από δίπλα. Τη βλέπουμε τη θεία έτσι. Θα τα έχει πάθει όλα, να βλέπει ένα μαύρο κοράκι από πάνω της. Έτσι θα με δεις και εσύ, Ελένη, μες στον ύπνο σου, σαν το μαύρο το κοράκι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Πείτε μου αν σας άρεσε και κάντε like και subscribe για τα επόμενα. Δεν μπορώ να πω τη λέξη subscribe, στο έχω πει αυτό. Το καταλαβαίνεις έτσι. Άμα σας άρεσε, κάντε like και subscribe για να δείτε και τα επόμενα.